Καλησπέρα και καλή βραδιά. Γεια σας. Καλησπέρα. Είναι ένα επεισόδιο, το πρώτο βασικά. Μπούμπι live. Μπούμπι, θα το βρούμε στη πορεία. Έχουμε κάτι φιλαράκια. Παίζουνε LOL. Δεν θα έπρεπε. Προσπαθούν. Δεν θα έπρεπε. Άλεξ. Ξεκινήσουμε από σένα. Νομίζω. Πολλές φορές παίρνει αμούμου. Ξέρετε τον αμούμου. Μια μούμια. Κοντή. Σαν τον Άλεξ. Σαν τον Άλεξ. Θα τα ακούσω ψήγια. Παίζουμε. Πετάγονται 2-3, θα τους πούμε στη συνέχεια. Λένε να μπούμε. Τελικά λέμε ok, δεν μπαίνουμε και φεύγουμε όλοι. Και εκεί που φεύγουμε ακούμε μια φωνή. Έλα, μπαίνω έτσι. Ένα Άλεξ has been slain. Ένα Άλεξ has been slain. Ρε μαλάκες που είστε γαμώ το διάολο, τι κάνετε. Πού δεν μπήκατε. Μα δεν σου είπαμε να μην μπεις. Μα τώρα δεν ήσασταν εκεί. Τώρα. Και είμαστε ξαφνικά στον έξω όλοι και εμείς ήμασταν δίπλα. Άλεξ, φίλε, το χάρτη το βλέπεις. Ένα μικρό τετράγωνο πραγματάκι κάτω δεξιά. Χρήσιμος γενικά ο χάρτης. Χρήσιμος. Νομίζω μετά το βίντεο θα αρχίσει να τον παρατηρήσει. Δεν πειράζει. Είναι και ο Φλίπι. Έχει μόνο 200 κάτι παιχνίδια στην καριέρα του μέχρι σήμερα. Καλός παίκτης γενικά. Για τα στάνταρ του. Μέχρι να πάρει Z. Νομίζω ότι παίζει υπέροχο Z. Καλύτερο και από μένα. Γελάω. Το πιστεύεις? Αλήθεια. Δεν νομίζω. Γιατί παίζει δεν μαλάκα. Παίζει. Εσύ παίζει δεν. Ναι. Τώρα θα το κόψω έτσι. Πες κάτι. Πες κάτι για το φίλο μας το Φλίπ. Φίλος μας βλέπει ένα εκπληκτικό εντικάρ, εγώ πιστεύω, δεδομένου των εικόνων που έχει. Μόνο ιντικάρι. Αν πας να παίξεις κάτι άλλο, καλύτερα γύρνα στο πιάνο. Θα ρίξει να γαυγίζει πάλι. Δεν το τρελάνεις. Πατάς τα πλήκτρα πιο γρήγορα από τα κουμπιά του. Έχω δει. Νομίζω παίζεις ένα συγκρότημα. Δεν ξέρω αν θες να πούμε το όνομα, οπότε άμα χρειαστεί θα το βάλω στο description. Μπορεί Όχι, να σε γιατί μετά ψάξουν. πάμε και για copyright, ρε μαλάκα. Θα σε ψάξουν. Για να σε βρούνε. Και μετά μπορεί να μην ξάπαιξε ιντικάρι όλες τις χέρες. Στη χώρια μας. If you know what I mean. Έτσι. Θες να πιάσουμε Χριστόπουλο ή να το πιάσουμε πιο μετά. Χριστόπουλο, τον Νομίζω για ανέφερες. πιο μετά. Είναι μεγάλο κεφάλαιο μόνος του. Να πιάσουμε το στρατιλάτη. Μάλιστα. Βαγγέλης. Γιοντρό. Στρατιλάτης. Αρχηγός της Crab on the Fun. Μία ομάδα, μία ιστορία, μόνο ήττες. Ναι. Μέχρι τη στιγμή που Είναι στρατιλάτης. τους ακολουθήσαμε. Μέχρι προχτές. Νομίζω ότι ξέρει πότε να μπαίνουμε. Προχτές λοιπόν είπε μπείτε. Και αυτός νομίζω έχουν θέμα με το μήνυμα. Ήμασταν 3. Ήτανε 5. Κάναμε throw. Άκουγε Παναγίες μετά. Δεν της άφησε βασικά γιατί βγήκε. Με ελαφρά την έκανε. Νομίζεις ότι ήταν έξυπνο? Να χάσουμε αυτό το game? Δεν νομίζω, Βαγγέλη. Βαγγέλη, νομίζω ότι κάνεις μεγάλο λάθος. Άσε τα ενία σε κάποιον άλλο. Δεν φταίς εσύ. Οι επιλογές του, Βαγγέλη. Κρίμα, Βαγγελάκη. Είναι και ένας παίκτης ο οποίος είχαμε καιρό να τον δούμε. Ο Χόιλ. Γι' αυτό στην Crab on the Fun. Ίσως από τα καλύτερα ψολότα που έχω δει. Ο Γιαννάκης, ναι. 0,45 εντάρι. Όχι, εντάξει, υπερβάλλω. Δεν έφτασε 0,45 γιατί δεν κράτησε το παιχνίδι. Αλλιώς δεν είχε πρόβλημα. Θα έκανε την κατοστάρα και θα μπαίνει στο ρεκόρ Guinness. Ο Γιαννάκης αποτελεί μια κατηγορία μόνος του. Έχει φύγει στην Γερμανία γιατί να κρατήσει την ελληνική προφορά. Το έχει γυρίσει λίγο σε κυπριακό γερμανικό. Λιγάκι. Το συζητούσαμε προχτές, Γιαννάκη.
Δεν είχα μικρό τηλέφωνο, να σου το πω και στο λέει ο Βαγγελάκης. Γενικά λένε ότι παίζει σε ιντικάρι. Γιάννη, αρχίδια παίζει. Χριστόπουλος. Μισό να σηκωθώ. Νομίζω ότι ναι, πρέπει να σηκωθούμε. Παναγιωτάκη. Είναι στην ομάδα Ε. Μια ομάδα, μια ιστορία. Πήδηξε την Cup on the Fan πολλές φορές στο παρελθόν. Προ Χριστού. Και μετά Χριστό. Συνέχεια την πήδαγε αυτή την Και ομάδα. μετά Χριστό. Είχε καταφέρει να πάρει μία νίκη η Cup on the Fan. Και μετά Χριστό. Είχε πάρει μία νίκη η Cup on the Fan. Και αυτό γιατί Φιντάρες. σας αφήσαμε. Νομίζετε ότι την πήρατε μόνοι σας. Μα αλήθεια τώρα. Μα αφού Ειλικρινά. τρώτε πουτσα. Κάθε γαμημένη φορά. Τέλος πάντων, επειδή το χάσαμε λίγο, Χριστόπουλος. Ένα παιδί, μια ιστορία. Έπαιζε στην Ε. Νόμιζε ότι είναι αρχηγός. Παπάρια ήταν. Αρχίδια. Χριστόπουλε, Εδώ στις πλατάρες μας. το πιστεύεις ακόμα. Θέλω να μου πεις τι αipικάρι είχες παίξει τότε στα τριάρια. Μαλάκα, τι μου θύμισες τώρα. Κάτι Ζάιρα, θυμάμαι. Τα φυτά μου, τα φυτά μου! Πάμε στα φυτά μου! Το θυμάσαι, μάλλον. Και τώρα στην Αγγλία για τα φυτά μου λέει. Έχει όμως είναι άλλα φυτά. Χριστόπουλε, Θα μιλήσουμε, Χριστόπουλε, για αυτά. κάποιο άλλο. Θα μιλήσουμε. Πρέπει νομίζω. Εγώ απλά θα σου πω, μάθε να παίζεις, γιατί το παιχνίδι είναι ομαδικό. Άμα θες να παίξεις με τα κλιπάκια σου, πήγαινε στο μπάνιο, πάρε χαρτάκι και παίξε το πουλάκι σου, Χαρτάκι. για να μην λερώσει. Όχι. Γενικά μάθε να παίζεις. Τι είναι που για το Χριστόπουλο, έχουμε πολλά για το Χριστόπουλο ακόμα. Είναι μια ιστορία αυτό το παιδί. Είναι ο τύπος που... Να κάνουμε ένα κάτω. Είναι ο τύπος, ο Χριστόπουλος, που... Το ξέχασα, αλλά θα το βρω. Ναι, αυτό το παιδί Που γενικά βάφεται πράσινος. Του αρέσει, το σβηδίζει. Ναι, αφού έχει πάρει πρωτεΐνη πρώτα, κρεατίνες δεν ξέρω να παίρνει. Νομίζω ότι τις αποφεύγει. Τρώει 45 ασπράδια τη μέρα. Νομίζω ότι θα γίνει μούντο. Αρχίδια θα γίνεις. Σαν το Ζάκη σε Χριστόπουλε. Θα πεθάνεις στα 25. Πάντα. Τι άλλο μπορούμε να πούμε για αυτό το παιδί. Νομίζω είναι... Δεν χρειάζεται να πω κάτι άλλο πέραν του ότι... Skype. Εντάξει, Χριστόπουλε. Αυτό έχει φάει κόψιμο, καλά είσαι. Αντε, γεια, Χριστόπουλε. Θες να πιάσουμε... Εγώ δεν ξέρω, θυμάμαι κάποιες φορές που έμπαινε και τσαντισμένος. Εξαιτίας μιας Μάρθας, λέει. Οχ, βαρύ θέμα πιάνουμε. Τι είναι η Μάρθα, Χριστόπουλε? Ποια είναι? Τι είναι ο Ράμος? Ποια είναι, Χριστόπουλε, η Μάρθα? Ο αγαπημένος του Champion του Χριστόπουλου. Μουνόδουλε, που δεν είχε βάλει θεμέλια στη σχέση σου. Λοιπόν, Τέλος πάντων, Ευησκρέιτορ, Δημήτρης. αξιόλογος. Δεν του δίνεις ένα μπλου Ποτέ. και παίζει για την πάρτι του. Δημητράκη, Τι θα γίνει Δημητράκη με την πάρτι σου? πήγε Silver 1 επειδή νόμιζες ότι έπαιζες καλά. Κάρισε έκαναν. Όταν μάθεις να παίζεις Θα παίξουμε και όταν μαζί. σταματήσεις να σου λένε κάτι και να κάθεσαι να τους εξηγείς, να προσπαθείς να τους αλλάξεις μυαλό, όταν μάθεις να λες ένα απλά Yes bro, you mad, ίσως ανέβεις Platinum. Με ανέβη αποκλείεται πάντως. Ναι, νομίζω ειδικά το skin που πήρες είναι για τα σκουπίδια. Θα παγώνει μαλάκα. Το παγώνει, ναι. Άμα ήταν και σε ροζ θα ήταν φλαμμένοι. Ρέιλο, Φίντερ, Αντώνης. τσιμπούκι. Αντώνη! Πάρος, τσιμπούκια, μόνο. Καλά όμως. Δεν μ' άρεσε κόφτα. Νομίζω αυτό το παιδί είναι μία λέξη, δύο λέξεις, μία ιστορία.
Αυτός Αντώνη. παίζει κάτι καλό. Τσιμπούκι! Αυτό. Ξέρει ποιος ήταν, Αντώνη, ο φίλος μας από πίσω που ακούστηκε. Αυτό. Αυτό, Έτσι, Αντώνη. Αντωνάκη. Αυτό, Αντώνη. Είσαι τόσο αδερφάρα που κάνει blog. Αλήθεια. Όντως, αυτό ήταν φάουλα, Αντώνη. Αλήθεια. Πόσο καιρό σου πήρε να σβήσεις τα comments? Θα πρέπει να σηκώθηκες το πρωί και να κατουρίθηκες από το φόβο σου. Ετσάιζερ, Γρηγόρης. Ο Και- καλύτερος ίνς που έχω δει στη Πες ζωή και για μου. το Σούκα. Αυτό θα είναι ξεχωριστό θέμα. Ο καλύτερος έντς που έχουμε δει στη ζωή μας. Νομίζω Αλλά ότι- εξαιρετική είναι η Ιταλία, αυτά να τα λέμε. νομίζω ότι το Archangels δεν ταιριάζε. Ήτανε πολύ καλό. Καλή είναι η Ιταλία όμως. Καλή, ναι. Τρώγεται. Ρε μαλάκα, λίγο να παίζεις ένα στους 120 Champions. Όχι. Το θέμα είναι ότι αυτόν τον έναν δεν τον παίζει ποτέ στη σωστή θέση και νομίζει ότι θα μπορεί να παίξει και AD Carry in Italy. Αλήθεια το πιστεύεις αυτό? Αλήθεια. Εσύ ειδικά μπορείς να παίξεις AD Carry in Italy? Γιατί μπορείς εσύ. Εγώ ένα πράγμα θα σου πω. Μια φορά αυτό το παιδί, θα πω μια ιστορία τώρα έτσι γρήγορη. Ήμασταν στην Πάρο. Και είχαμε το Δία τότε, Θεός χωρές το σκύλο, τον boxer. Ο κάμεραμαν κάτι το σταυρό του. Και είχαμε κάτι μπισκοτάκια που είχαμε πάρει. Μαλάκα. Οπότε κάθεται ο Γρηγοράκης έξω στην Πάρο στο μπαλκονάκι και του λέω: Γρηγόρη, θα πάω να πάρω κάνα μπισκότο, θέλεις να σου φέρω? Μου λέει ναι. Παίρνω λοιπόν ένα στρογγυλό του σκύλου, από αυτά που φαινότανε, μύριζε, βρώμαγε καταρχήν το μπισκότο. Πες- Του το δίνω και μου λέει: Σίγουρα να το φάω? Και του λέω ναι, και κάνω και καλά ότι το τρώγα κι εγώ. Αλλά στην ουσία εγώ έκανα έτσι και τα πέταγα κάτω. Αλλά είναι βλάκας, δεν τα βλέπει. Και το τρώει. Το έφαγε το μπισκότο. Και Του άρεσε κιόλας. είναι τόσο ψυχανόμενος που μου ζήτησε και δεύτερο. Σοβαρά. Το έφαγε το παστό. Σοβαρά. Του το έφερα και μόλις τρώει την πρώτη μου και από το δεύτερο του λέω: Ξέρεις ότι είναι του σκύλου, Έτρεχα στο οικόπεδο 2 εβδομάδες. Λέει το. Είναι στο Skype και βρίζει αυτός. Πολύ. Ναι, ο λέει το, δεν είναι. Ναι, μπαίνει και φωνάζει. Όχι ρε μαλάκα, αυτός είναι ήσυχος. Όχι, φωνάζει, τον θυμάμαι. Αυτός είναι που παίζει τα τάγκς ρε μαλάκα και τις σωράκα. Ποια σωράκα. Ποιος νομίζεις ότι είσαι, ρε? Νομίζεις ότι πιες να παίζεις? Με δάσκαλο το Βαγγέλη. Μέχρι γκολ και αποτύχει. Αυτά. Πού είναι το σκύλος. Νομίζω ότι έχουμε μείνει εμείς οι δύο. Δεν υπάρχουν πολλά πράγματα να πούμε. Είμαστε οι δύο αρχηγοί της ομάδας Ε. Το κλεισές. Είμαστε οι δύο αρχηγοί της ομάδας Ε. Η οποία έχει καταργηθεί πλέον. Έχει καταργηθεί πλέον, γιατί δεν βρίσκαμε άτομα που να μπορούν να φτάσουν το skill μας. Παίζω tanks, bruisers, παίζει γαμάτα. Ερχόμαστε.